Καλησπέρα σε όλες τις κυρίες, σε όλους τους κυρίους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τρίτη σήμερα, 23 Οκτωβρίου. Έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ το ακαδημαϊκό τέταρτο, αλλά για καλό σκοπό. Didier Dicoan, η υπηρεσία Κήπων και Λιμνών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Ιφηγένεια Μποντουροπούλου, που έχει μεταφράσει το βιβλίο, καθηγήτρια της ιστορίας του γαλλικού πολιτισμού στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και μεταφράστρια του βιβλίου. Ευχαριστούμε την κυρία Ευαγγελία Κουλιζάκη, μεταφράστρια και συγγραφέα. Τις εκδόσεις Στερέωμα, την κυρία Σιόλα, ευχαριστούμε για όλα. Ελπίζουμε να σας βλέπουμε και συχνότερα στο λεξικοπωλείο. Ξεκινάμε αμέσως. Ο λόγος σε εσάς. Ανοίγουμε πάνω το... Πάνω, ακριβώς. Μετά από μακρύ εγκλεισμό, συνοδευόμενο από την αυστηρή τήρηση νηστείας που συνδέεται με το πένθος, και αφού πρώτα καθάρισε το σώμα του Κατσούρο με ένα ειδικό ιερό ύφασμα προορισμένο για αυτή τη δουλειά, η Αμακούσα Μιγιούκη υποβλήθηκε στο ειδικό τελετουργικό για την κάθαρσή της από τη σπήλωση που της προκάλεσε ο θάνατος του άνδρα της. Αλλά καθώς δεν προβλεπόταν να βουτήξει η νεαρή χείρα στο ίδιο ποτάμι όπου μόλις είχε πνιγεί ο Κατσούρο, ο συντοιστής ιερέας αρκέστηκε με σφιγμένα τα χείλη να τη ραντίσει με ένα κλαδί πεύκου που το κάτω μέρος του το είχε βρέξει στο νερό του Κουζαγκάβα. Μετά τη διαβεβαίωσε ότι μπορούσε πλέον να επανέλθει στην κανονική ζωή και να δείξει την ευγνωμοσύνη της στους θεούς, οι οποίοι δεν θα παρέλειπαν να της μεταδώσουν κουράγιο και δύναμη. Η Μιγιούκη είχε συλλάβει εντελώς το νόημα που κρυβόταν πίσω από τα λόγια ενθάρρυνσης του ιερέα. Εκείνος ήλπιζε ότι παρά την απόλυτη φτώχεια της που χειροτέρεψε με το χαμό του Κατσούρο, η νέα γυναίκα θα του έδινε μια συγκεκριμένη προσφορά σαν έκφραση της ευγνωμοσύνης που όφιλε στους Κάμι. Αλλά αν και η Μιγιούκη ένιωθε κάποια ευγνωμοσύνη προς τους θεούς που την είχαν ξεπλύνει από τους ρήπους της, δεν μπορούσε ωστόσο να του συγχωρήσει το γεγονός ότι επέτρεψαν στον ποταμό Κουζαγκάβα, κι ας ήταν ένας ακόμα θεός, να της πάρει τον άνδρα της. Αρκέστηκε λοιπόν σε μια μικρή ελεημοσύνη που αποτελούνταν από λευκά ραπάνια, ένα μάτσο σκόρδα και μερικά γλυκά ρυζιού. Αλλά καθώς τα είχε τυλίξει όλα αυτά επιδέξια σε ένα πανί, η προσφορά της, χάρη σε μερικά γιγάντια ραπάνια, καταλάμβανε έναν όγκο που έκανε το δώρο να φαίνεται μεγαλύτερο. Ο ιερέας ξεγελάστηκε και έφυγε ευχαριστημένος. Μετά από αυτό, η Μιγιούκη βάλθηκε να καθαρίσει και να τακτοποιήσει το σπίτι. Αν και δεν συνήθιζε να είναι τακτική, της άρεσε περισσότερο να αφήνει τα πράγματα να σέρνονται, ακόμα και να τα σκορπίζει επίτηδες. Ο Κατσούρο και η ίδια είχαν άλλωστε τόσα λίγα. Το να τα ξαναβρίσκουν σκόρπια εδώ και εκεί, κατά προτίμηση εκεί που δεν θα έπρεπε να βρίσκονται, τους έδινε μια φευγαλαία ψευδέστηση αυθονίας. «Αυτό το μπολ του ρυζιού είναι καινούριο», ρώτησε ο Κατσούρο. «Το αγόρασες πρόσφατα?» Η Μιγιούκη έβαλε το χέρι στο στόμα για να κρύψει το χαμόγελό της. «Βρισκόταν πάντα στο ράφι, το έκτο μπολ από το βάθος, το έχεις από τη μητέρα σου, δεν το θυμάσαι πια?» Απλούστατα, καθώς κυλούσε στο τραπεζομάντιλο που το έριξε η Μιγιούκη και αμέλησε να το μαζέψει αμέσως, μετά, καθώς σταμάτησε αναποδογυρισμένο κάτω από την ακτίνα του ήλιου, το μπολ είχε πάρει αντάβγειες που δεν είχε δει άλλοτε ο Κατσούρο και γι' αυτό δεν το αναγνώρισε αμέσως. Η Μιγιούκη φανταζόταν πως οι πλούσιοι ζούσαν σε μια διαρκή ακαταστασία, σαν τα τοπία που η αταξία τα έκανε να φαίνονται όμορφα. Έτσι, ο ποταμός Κουζαγκάβα ποτέ δεν ήταν πιο συναρπαστικός να τον χαζεύεις, παρά μετά από μια δυνατή καταιγίδα, όταν οι καταράκτες που τον τροφοδοτούσαν τον φόρτωναν με σκούρα νερά, λασπερά, μέσα στα οποία στριφογύριζαν κομμάτια από φλοιούς δέντρων, μουσκλια, άνθη νεροκάρδαμου, σαπισμένα μαύρα ζαρωμένα φύλλα. Εκείνες τις στιγμές, ο Κουζαγκάβα έχανε το λαμπερό του καθρέφτισμα. Καλυπτόταν με ομόκεντρους κύκλους, με αφρισμένες δίνες που τον έκαναν να μοιάζει με τους στροβίλους στο στενό του Ναρούτο στην εσωτερική θάλασσα. Οι πλούσιοι, σκεφτόταν η Μιγιούκη, θα πρέπει να κατακλείζονται με τον ίδιο τρόπο από αναρρίθμητους στροβίλους δώρων που τους προσέφεραν οι φίλοι τους
αναρρύθμιτη και αυτή εννοείται. Και από όλα αυτά τα φανταχτερά μπιχλιμπίδια που αγόραζαν από τους πλανόδιους εμπόρους, δίχως να σκέφτονται, χωρίς ούτε καν να αναρωτιούνται αν θα τους χρησίμευαν ποτέ σε κάτι. Τους χρειαζόταν πάντα περισσότερος χώρος για να τοποθετήσουν τα μπιμπελό τους, να στιβάξουν τα κουζινικά τους, να κρεμάσουν τα υφάσματά τους, να παρατάξουν τις αλυφές τους, να αποθηκεύσουν όλα αυτά τα πλούτη που η Μιγιούκη καμιά φορά δεν ήξερε ούτε το όνομά τους. Καλησπέρα. Κάναμε έτσι μία εισαγωγή αναγνωστική στο βιβλίο. Και η Ιφηγένεια νομίζω ότι έχει πολύ περισσότερα πράγματα να μας πει. Νομίζω ότι καταλάβατε ήδη από τη γλώσσα και ότι έχει κάνει μία φοβερή δουλειά εδώ, οπότε ας την ακούσουμε. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Για να σας βάλω λίγο στο κλίμα του μυθιστορήματος, θεώρησα απαραίτητο να κάνω μία μικρή εισαγωγή για την ιστορία της Ιαπωνίας και της λογοτεχνίας της. Και μετά να μπω στο μυθιστόρημα. Η καθοριστική θέση της θρησκείας στην καθημερινή ζωή της Ιαπωνίας επηρεάζει την ιαπωνική μεσαιωνική λογοτεχνία, η οποία δέχεται ισχυρή επίδραση του βουδισμού Ζεν και της θρησκείας Σίντο. Έτσι, τα πρόσωπα στις ιστορίες αυτής της περίοδου, αυτό είναι το εξώφυλλο, το γαλλικό και το ελληνικό. Έτσι. Έτσι, τα πρόσωπα στις ιστορίες αυτής της περίοδου είναι ιερείς, ταξιδιώτες ή ποιητές ασκητές. Ολόκληρη την περίοδο του Μεσαίωνα, η Ιαπωνία υποφέρει από αναρρύθμιτους εμφυλίους πολέμους που έχουν ως αποτέλεσμα την άνοδο μιας τάξης πολεμιστών, των σαμουράι, που απαθανατίζεται μέσα από παραμύθια, ιστορίες και θρύλους. Από τον 8ο αιώνα, η πρώτη μόνιμη ιαπωνική πρωτεύουσα εγκαθίσταται στην Νάρα, μια πόλη που διαμορφώθηκε σύμφωνα με κινέζικα πρότυπα. Υπό την επιρροή βουδιστών αυτοκρατόρων, μεγάλα βουδιστικά μοναστήρια χτίστηκαν στη νέα πρωτεύουσα και κέρδισαν γρήγορα ισχυρή πολιτική επιρροή. Έτσι, προκειμένου να προστατευθεί η θέση του αυτοκράτορα και της κεντρικής κυβέρνησης, η πρωτεύουσα μετακινήθηκε προς το Χεϊγιανκιό, το σημερινό Κιώτο, που είναι και το χωριό, η αυτοκρατορική πόλη, στην οποία πόλη η πρωτεύουσα μένει πάνω από 1000 χρόνια. Χαρακτηριστικό της περίοδου αυτής, που ονομάζεται Χεϊάν, είναι μια βαθμιαία αποδυνάμωση της κινεζικής επιρροής που εντούτοις παραμένει αρκετά ισχυρή. Πολλές από τις εισαγόμενες ιδέες βαθμιαία εθνικοποιούνται, γίνονται ιαπωνέζικες. Προκειμένου να ικανοποιηθούν οι ιδιαίτερες ανάγκες της Ιαπωνίας, καθιερώθηκαν διάφορα κυβερνητικά γραφεία υπηρεσίες επιπρόσθετα στο κυβερνητικό σύστημα που αντιγράφηκε από το κινέζικο πρότυπο. Υπάρχει μεγάλη καλλιτεχνική και πνευματική άνθηση στις τέχνες και ειδικά η ανάπτυξη συλλαβών με ένα νέο σύστημα γραφής έκανε δυνατή τη δημιουργία μιας πραγματικής ιαπωνικής λογοτεχνίας. Όσο για την πολιτική ζωή εκείνης της περίοδου, παρατηρούμε ότι με το πέρασμα του χρόνου ισχυρές οικογένειες ελέγχουν την πολιτική σκηνή για 3 αιώνες μετά από στρατηγικές επιγαμίες με την αυτοκρατορική οικογένεια και με την κατάληψη όλων των σημαντικών πολιτικών γραφείων στο Κιώτο και των σημαντικότερων επαρχιών, όπως συνέβη με μια οικογένεια, την γενιά των Φουτζιβάρα. Η δύναμη αυτής της γενιάς έφτασε στην αιχμή της στις αρχές του 10ου αιώνα και από εκεί και πέρα η δύναμη των ηγετών Φουτζιβάρα άρχισε να μειώνεται με αποτέλεσμα να μην μπορεί να διατηρηθεί η δημόσια τάξη.
Πολλοί γεωκτήμονες τότε μίσθωσαν σαμουράι για την προστασία των περιουσιών τους. Έτσι, η επιρροή της στρατιωτικής τάξης έγινε όλο και περισσότερο σημαντική, ειδικά στην Ανατολική Ιαπωνία. Το φαινόμενο αυτό το βλέπουμε να απεικονίζεται και στο μυθιστόρημα που παρουσιάζεται σήμερα. Μετά από συγκρούσεις, νικά μια άλλη γενιά, η Μιναμότο, με πιο σημαντικό ηγέτη, τον Γιοριτόμο Μιναμότο, ο οποίος ονομάστηκε Σογκούν, δηλαδή ανώτατο στρατιωτικός αξιωματούχος. Α, δεξιά είναι. Ωραία. Κατά τον 12ο αιώνα, στον οποίο τοποθετείται η δράση του μυθιστορήματος, υπάρχουν δύο στρατιωτικές οικογένειες με αριστοκρατικό υπόβαθρο που διαθέτουν πολύ δύναμη. Πρόκειται τώρα για τη γενιά των Μιναμότο και τη γενιά των Τάιρα. Μετά από συνεχείς διενέξεις, νικητής αναδεικνύεται η πατριά των Μιναμότο, που βάζει τέλος στην υπεροχή της πατριάς Τάιρα και γίνεται ο ουσιαστικός και αδιαφιλονίκητος ηγέτης. Εδώ βλέπετε μία πολύ όμορφη εικόνα που δείχνει τον πόλεμο που έγινε μεταξύ των δύο γενιών. Ο πόλεμος αυτός είναι επίσης κομμάτι του μυθιστορήματος, γιατί σε κάποιο σημείο υπάρχουν δύο ψαράδες που λένε στη Μιγιούκη, καλά εσύ δεν μαθαίνεις τα νέα, γίνεται πόλεμος μεταξύ των γενεών. Τώρα, να πούμε λίγα λόγια για το μυθιστόρημα. Το συμπέρασμα που βγαίνει από την ιστορία της Ιαπωνίας κατά το Μεσαίωνα είναι ότι η χώρα σπαράσεται από αιματηρούς πολέμους. Κι όμως, αν και ο συγγραφέας του μυθιστορήματος επιλέγει να τοποθετήσει την ιστορία του σε εκείνα τα ταραγμένα χρόνια, δεν υπάρχει πόλεμος ούτε πολεμιστές. Υπάρχει αντιθέτως όλη η πολύπλοκη καθεστική ιεραρχία που έχει εδρεωθεί στη διοίκηση της χώρας και που παίζει καθοριστικό ρόλο στην ιστορία των ηρώων. Από την άλλη, βλέπουμε πόσο τα βουδιστικά μοναστήρια κυριαρχούν και ασκούν επιρροή πάνω στον πληθυσμό. Παρατηρούμε επίσης πόσο έντονη είναι η παρουσία των θρύλων για θεότητες, για φαντάσματα, για τέρατα. Και εδώ βλέπετε το τέρας αυτό, το κάμι, που είχε ξυρισμένο κεφάλι και κάπως πατικωμένο. Αυτή λοιπόν η παρουσία των θρύλων είναι πολύ βαθιά ριζωμένη στο υποσυνείδητο των ανθρώπων. Αξίζει να σημειώσουμε επίσης ότι η κοινωνία της εποχής παρουσίαζε τεράστιες αντιθέσεις. Ο αγροτικός πληθυσμός και οι ψαράδες ήταν εξαθλειωμένοι και περιφρονημένοι από τους ευγενείς. Εδώ βλέπουμε ένα χωριό και εδώ βλέπουμε ψαράδες. Είναι όλες υπέροχες εικόνες από καλλιτέχνες Ιάπωνες. Εδώ βλέπετε έναν ευγενή και μία κυρία ευγενή. Οι ευγενείς λοιπόν περιφρονούσαν τον αγροτικό πληθυσμό και τους ψαράδες, αν και ήταν η μόνη παραγωγική τάξη της χώρας, ενώ οι ίδιοι ασχολούνταν μόνο με την ποίηση και τις τέχνες. Η ιστορία που αφηγεί το συγγραφέας διαδραματίζεται σε ένα μακρινό χωριό της Ιαπωνίας, το Σιμάε, που οι κάτοικοι του επιβιώνουν χάρη στην ικανότητα του κατσούρο να ψαρεύει υπέροχους κυπρίνους στο ποτάμι Κουζαγκάβα, επιφορτισμένος με το τιμητικό καθήκον να προμηθεύει με αυτά τα ψάρια τις ιερές λίμνες της αυτοκρατορικής πόλης. Όταν ο κατσούρο πνίγεται, η γυναίκα του, Μιγιούκη, θα επιχειρήσει το ακατόρθωτο, να μεταφέρει μέσα σε κιούρτους, ειδικά διαμορφωμένους, τους τελευταίους κυπρίνους. Εδώ βλέπετε αυτό το υπέροχο ψάρι που ήταν σχεδόν ιερό και έχει απαθανατιστεί από πάρα πολλούς Ιάπωνες καλλιτέχνες. Πρέπει
Πρέπει λοιπόν να μεταφέρει μέσα στους ειδικούς κιούρτους, τους τελευταίους Κυπρίνους, στην υπηρεσία κήπων και λιμνών του Αυτοκρατορικού Παλατιού. Στο ταξίδι της έχει να διανύσει με τα πόδια μια τεράστια απόσταση, διασχίζοντας βουνά και ποτάμια. Εδώ μπορείτε να δείτε σε κάποιο σημείο μια φιγούρα που κουβαλάει με το χαρακτηριστικό τρόπο τους κιούρτους. Και αυτή είναι μία οροσειρά που θεωρείται ιερή στην Ιαπωνία, η οροσειρά των βουνών Κίι, η οποία είναι μέσα στο δρόμο της Μιγιούκι. Διασχίζει λοιπόν βουνά και ποτάμια και θα αντιμετωπίσει κινδύνους, καταιγίδες, προσκυνητές. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί ήταν τόσοι πολλοί στο δρόμο που την εμπόδιζαν να περπατήσει. Ήταν ένα εμπόδιο για το ταξίδι της. Θα υποστεί επιθέσεις από συμμορίες και πειρατές, αλλά και τέρατα, το βλέπετε μέσα στο νερό, που απειλούν να την καταπιούν. Στη μακρινή αυτή πορεία της, ως την εκπλήρωση του στόχου της, δεν θα είναι ποτέ μόνη. Ο νεκρός σύντροφός της είναι πάντα παρόν, ως μνήμη της κοινής ζωής τους, να τη συμβουλεύει, να την αγκαλιάζει, να την προσέχει. Και εδώ βλέπετε διάφορα τοπία που διασχίζει η Μιγιούκι. Και εδώ μία Μιγιούκι ίσως. Να της θυμίζει την παρουσία του μέσα από τους Κυπρίνους που με πολλή φροντίδα μεταφέρει Μιγιούκι και που ήταν οι τελευταίοι μάρτυρες της παρουσίας του στη ζωή. Αυτή η ιδέα του ζευγαριού πέρα από το θάνατο δίδεται με τρόπο επικό που συγκλονίζει τον αναγνώστη. Ο Ντεκουάν ξετυλίγει τη διαδρομή της Μιγιούκι με έναν βαθιά ποιητικό λόγο που δεν παρασύρεται ποτέ σε υπερβολές. Ενώ παράλληλα εικονογραφεί με πεντακάθαρα και ταυτόχρονα έντονα χρώματα μια κοινωνία η οποία απολαμβάνει τη διεθνή της απομόνωση, την άρνησή της να αποκτήσει επαφή με οποιονδήποτε βρίσκεται έξω από τους κόλπους της. Εύλογα θα νόμιζε κανείς πως το μυθιστόρημα έχει γραφτεί από Ιάπωνα συγγραφέα, καθώς τα στοιχεία που δίδονται στον αναγνώστη με μια γραφή διαφανή και συναρπαστική είναι τόσο πλούσια που μόνο ένας Ιάπωνας θα μπορούσε να γνωρίζει. Όμως ο συγγραφέας αυτού του μυθιστορήματος είναι Γάλλος, ο οποίος αφιέρωσε 12 ολόκληρα χρόνια για να αποδώσει όχι μόνο το κλίμα μιας περασμένης εποχής, γιατί είπαμε ότι η ιστορία διαδραματίζεται το 12ο αιώνα, αλλά και την κοσμοθεώρηση ενός διαφορετικού πολιτισμού. Με μια γραφή, πραγματικό κέντημα, ο Didier Dequin δημιουργεί με απαράμιλη λεπτουργία τις εικόνες του που αποδίδουν την άβρα του τοπίου και των ανθρώπων. Με την τέχνη του μας μετατρέπει σε κοινωνούς το μακρύ και γεμάτο εκπλήξεις ταξίδι της ηρωίδας του. Δεν είμαστε πλέον οι αναγνώστες ενός περιπετειώδους αφηγήματος που ξαφνιάζει με τις ανατροπές του. Κατά ένα μαγικό τρόπο έχουμε εισχωρήσει στο χώρο και στο χρόνο της ιστορίας. Θα έλεγε κανείς ότι βρισκόμαστε σχεδόν μέσα στο σώμα της λεπτεπίλεπτης Μιγιούκι που ενσαρκώνει την καταλυτική γυναικεία παρουσία, ικανή να μεταλλάξει την αγριάδα των ανθρώπων που συναντά σε ευγένεια και καλοσύνη, να ενσταλάξει λίγη από την καρτερία της και την υπομονή της μέσα σε ανυπόμονες ψυχές που κυνηγούν το κέρδος. Κατορθώνει να εμπνεύσει δημιουργία. Η ηρωίδα της ιστορίας, μόλις 27 ετών, απεικονίζεται από το συγγραφέα ως μια γυναίκα που δεν αφήνεται σε καμιά περίπτωση να ιτηθεί, με ανεξάντλητο σθένος και χαρίσματα που τη σώζουν από τις αντικσοότητες που συναντά. Σε αυτό το μυθιστόρημα αποθεώνεται επίσης η σχέση του ανθρώπου με τη φύση, τα ποτάμια, τα βουνά, τα ζώα, τα πουλιά, τα ψάρια, τους περίφημους Κυπρίνους, μέσα από την ατμόσφαιρα μιας Ιαπωνίας
παραδομένης στην εκλέπτηση των αισθήσεων. Εδώ βλέπετε τις κυρίες της αυλής, που παίζουν επίσης ρόλο στην ιστορία. Και εδώ βρήκα μία εικόνα από τον περίφημο τρόπο αυτοκτονίας που λέγεται σεπούκου και που κάποια στιγμή η ηρωίδα περνάει τόσο άσχημα που σκέφτεται και αυτό, αλλά λέει ότι εγώ δεν μπορώ να το κάνω γιατί αυτό είναι μόνο για τους ευγενείς. Εδώ είναι απεικονίσεις από χωριά. Ένα γεφυράκι το οποίο επίσης παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στην ιστορία. Την ατμόσφαιρα λοιπόν μιας Ιαπωνίας παραδομένη στην εκλέπτυνση των αισθήσεων, εχμαλωτισμένης ανάμεσα σε υπερφυσικά πλάσματα, τέρατα και φυσικούς νόμους, σε βαθμό που μας δίνει την αίσθηση ημών των ανθρώπων του 21ου αιώνα ότι κακώς πιστεύουμε πως ο άνθρωπος βρίσκεται στο κέντρο του κόσμου και μας κάνει να συνειδητοποιήσουμε συγχρόνως πόσο εν τέλει έχουμε απομακρυνθεί από τη φύση μέσα στην οποία η ηρωίδα βιώνει τόσο αρμονικά όσα τη συμβαίνουν. Η λογοτεχνική κριτική επισημαίνει σε αυτό το σημείο την επιρροή του συγγραφέα από τον μεγάλο Ιάπωνα ζωγράφο Χιροσίγκε, αλλά και τον νομπελίστα συγγραφέα Γιασουνάρι Καβαμπάντα, αλλά και από το ιαπωνικό σινεμά, από το οποίο θα πρέπει σίγουρα να εμπνεύστηκε ο Ντεκουάν. Πολλές εικόνες του μυθιστορήματος, όπως αυτές οι δύο που θα δείτε τώρα, του Γκέσου Μονογκατάρι, από το φιλμ «Ιστορίες της χλωμής σελήνης μετά τη βροχή» σε σκηνοθεσία του Κέντζι Μιζογκούτσι, για το οποίο ο Ερίκ Ρομέρ είχε γράψει στα καγιέ τη σινεμά. Ωραία. Τελειώνουμε έτσι κι αλλιώς. Εντάξει, εδώ είναι. Ο Ερίκ Ρομέρ, λοιπόν, είχε γράψει στα καγιέ του σινεμά το Μάιο του 1958 ότι αυτό είναι το αριστούργημα του Μιζογκούτσι και είναι αριστούργημα του Ιαπωνικού σινεμά και μια από τις ωραιότερες ταινίες στην ιστορία του κινηματογράφου. Και εδώ θέλω να σας πω ότι η συνάδελφος και διάσημη μεταφράστρια Ρίτα Κολαΐτη, η οποία διάβασε το μυθιστόρημα, μου είπε ότι όταν το διάβαζε είχε την αίσθηση ότι έβλεπε σκηνές από αυτή την ταινία. Και την ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Ένα άλλο στοιχείο που επιτυγχάνει να μας δώσει ο συγγραφέας είναι η πολυπλοκότητα της κοινωνικής δομής στον Ιαπωνικό Μεσαίωνα, όπως αυτή διαφαίνεται στη ζωή του αυτοκρατορικού παλατιού κυρίως. Εδώ η ιεραρχία των κρατικών υπαλλήλων μας ξεπερνά. Στην κορυφή βεβαίως βρίσκεται το σχεδόν ιερό πρόσωπο του νεαρού αυτοκράτορα Νιτζο Τενόου, συνεχίζεται μεταξύ πολλών άλλων μέχρι το διευθυντή της Υπηρεσίας Κήπων και Λιμνών, εισαγωγικά, κρατικό υπάλληλο της έκτης ανώτερης σειράς, κλείνουν τα εισαγωγικά, και καταλήγει σε έναν ελεγκτή τέταρτης σειράς σε ανιούσα κλίμακα, κλείνουν τα εισαγωγικά, ή στον τυχαίο, εισαγωγικά, αναπληρωτή ενός εισηγητή πέμπτης σειράς σε κατιούσα κλίματα, και τόσων άλλων που τον περιέβαλαν στην υπηρεσία του τραπεζιού. Είναι απίστευτη η ιεραρχία και αυτό ήταν ένα απλό παράδειγμα που σας έδωσα. Η Υπηρεσία Κήπων και Λιμνών είναι το γραφείο στο οποίο η Μιγιούκη πρέπει να παραδώσει τους κυπρίνους της. Μαγευτικές είναι οι σελίδες που ο συγγραφέας περιγράφει τον εκλεπτισμένο διαγωνισμό αρωμάτων που η τελετουργία του λαμβάνει χώρα στο αυτοκρατορικό παλάτι, αλλά είναι υπέροχες επίσης και οι σελίδες που αναφέρονται στη συλλογή των φυτών για την κατασκευή των αρωμάτων. Γίνεται ο λόγος για σπάνια αρώματα και λουλούδια που ταξιδεύουν τον αναγνώστη στα μυστήρια της Ανατολής. Η Υπηρεσία Κήπων και Λιμνών είναι γιορτή και ύμνος για τις αισθήσεις.
μια λογοτεχνική επιστροφή στα όρια του θαύματος, γεμάτη πολύχρωμες μεταφορές και ποίηση και ταυτόχρονα η αποκάλυψη στον αναγνώστη ενός κόσμου που ξεδιπλώνεται με όλη τη σαγήνη της εθιμικής παράδοσης και της συναρπαστικής της ιστορίας. Το μυθιστόρημα του Ντεκουίν, καταργώντας τα όρια ανάμεσα σε φαντασία και ρεαλισμό, αποτελεί μια λογοτεχνική χειρονομία φόρο τιμής στους καλλιτέχνες που τον επηρέασαν, επιδιώκοντας μια γραφή αντίστοιχα κρυστάλλινη, ταγμένη στην αναζήτηση της ομορφιάς και στην εξίμνησή της, αλλά και στον ίδιο τον Ιαπωνικό πολιτισμό, στα μυστήρια και στην πολυπλοκότητά του. Να πούμε και δύο λόγια για τον σπουδαίο συγγραφέα. Ο συγγραφέας είναι και σεναριογράφος με πλούσια δράση στον κινηματογράφο και την τηλεόραση. Γεννήθηκε το 1945. Ήταν μόλις 20 ετών όταν δημοσίευσε το πρώτο του μυθιστόρημα για να ακολουθήσουν περίπου 20 βιβλία. Λατρεύει το σινεμά και ακούει αποκλειστικά μουσική γραμμένη για τον κινηματογράφο. Αλλά το σινεμά δεν είναι η μόνη αδυναμία του Ντεκουίν, ο οποίος έχει διατελέσει και πρόεδρος στο σαλόν του ιστορικού μυθιστορήματος, μια συνάντηση που διερευνά την εξέλιξη αυτού του τόσο συναρπαστικού μυθιστορηματικού είδους και τη σχέση του με την επίσημη ιστορία. Η μεγάλη του αγάπη είναι η μεσαιωνική Ιαπωνία, ο ενιγματικός της χαρακτήρας, ο ερωτισμός της, οι τελετουργίες της. Αυτό εξάλλου φαίνεται ολοκάθαρα στο μυθιστόρημα. Είναι επίσης μέλος της Ακαδημίας Γκονκούρ και βέβαια δεν είναι άσχετο το γεγονός ότι όταν διαβάζουμε το βιβλίο έχουμε τόσο σαφείς εικόνες σαν να βλέπεις κινηματογράφο. Θα έλεγα λοιπόν ότι είναι ένας μυθιστοριογράφος που αξίζει κάθε κόπο να τον ανακαλύψουμε, αν μη τι άλλο, γι' αυτό το ατμοσφαιρικό και αδιάκοπα υποβλητικό του κλίμα. Θα ήθελα όμως να διαλευκάνω και ένα ερώτημα που μου μπήκε και μένα. Πώς προέκυψε το έντονο ενδιαφέρον ενός Γάλλου συγγραφέα για την Ιαπωνία? Θα απαντούσα ότι η ευρωπαϊκή αποικιοκρατία από τις αρχές ήδη του 19ου αιώνα συνέβαλε στη διάδοση της εικόνας νέων χωρών και πολιτισμών από την Αφρική, την Ασία και την Άπου Ανατολή. Η περιέργεια για τις μακρινές αυτές περιοχές και τους πολιτισμούς τους αυξάνεται στην Ευρώπη σε όλη τη διάρκεια του 19ου αιώνα. Πολλοί καλλιτέχνες και συγγραφείς εκφράζουν την έλξη για τις άγνωστες και μυστηριώδεις χώρες μέσα από τα έργα τους, τα οποία αποτελούν φορείς μιας φαντασιακής θέασης του άλλου τόπου. Συγχρόνως, μέσα από τις επιστημονικές αποστολές, κυρίως αρχαιολογικού ή εθνογραφικού χαρακτήρα που ακολούθησαν, αλλά χάρη και στις διπλωματικές και εμπορικές σχέσεις, προωθείται στην Ευρώπη μία περισσότερο σαφής και πραγματική εικόνα των χωρών της Ανατολής. Έτσι γεννήθηκαν αφενός το κίνημα του Οριενταλισμού και αφετέρου του Ιαπωνισμού. Μετά το 1850, η κλειστή ιαπωνική κοινωνία αρχίζει να ανοίγεται προς τη Δύση. Καθώς η Γαλλική Μητρόπολη αποτελούσε το πνευματικό και καλλιτεχνικό κέντρο της Ευρώπης στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα, είναι φυσικό το ότι η ιαπωνική τέχνη ανακαλύφθηκε, μέσα σε εισαγωγικά, στο Παρίσι. Ο κριτικός και ιαπωνιστής συγγραφέας Λευκάντιο Χέρν, με ελληνική καταγωγή, γνώστης της καλλιτεχνικής εξέλιξης στο Παρίσι, γράφει σε ένα άρθρο του: «Μόνο οι Γάλλοι, ανάμεσα σε όλους τους δυτικούς καλλιτέχνες, φαίνεται να κατανοούν πλήρως αυτά τα χαρακτηριστικά της ιαπωνικής τέχνης. Και ανάμεσα σε όλους τους δυτικούς καλλιτέχνες, μόνο ο Παριζιάνος μπορεί να προσεγγίσει το Oriental και τις μεθόδους του». Οι διεθνείς εκθέσεις που οργανώθηκαν στο Παρίσι, κυρίως από τα μέσα του 19ου αιώνα και όλο τον 20ο, στις οποίες συμμετείχε πλέον η Ιαπωνία μετά το άνοιγμα που έκανε, εξοικείωσαν ακόμη περισσότερο τους συγγραφείς και τους καλλιτέχνες σε αυτό το κίνημα του Ιαπωνισμού.
διάλεξα από τους καλλιτέχνες που επηρεάστηκε για να πάρετε εσείς μια εικόνα. Τα κασελάκια για αρώματα, εκείνο του αυτοκράτορα από χρυσή λάκα στολισμένη με λεπτά σκαλίσματα από συντέφι, είχε στοιχήσει πολλές χιλιάδες μεταξωτά τόπια. Ακόμη σφραγισμένα, ήταν τοποθετημένα πάνω σε χαμηλά τραπέζια δίπλα στα καθίσματα των διαγωνιζομένων. Ορμώντας από τα ανοίγματα των παραθύρων, όγκοι χιονιού συντρίβονταν πάνω στα παραβάν, τις σειρώμενες πόρτες και τα ζωγραφισμένα πανό από τους δύο ζωγράφους της Υπηρεσίας Ζωγραφικής και Εσωτερικής Διακόσμησης. Αυτή η υπηρεσία για πολύ καιρό διέθετε καμιά δεκαριά καλλιτέχνες, αλλά οι αρρωγές που έπαιρνε μειώθηκαν δραστικά προς όφελος της Υπηρεσίας Στρατιωτικών Υποθέσεων. Σύμφωνα με τις οδηγίες του Νάγκουζα, ο Κουσακάμπε είχε τοποθετήσει τη Μιγιούκη δίπλα σε ένα παράθυρο. Αλλά παρά τις ρηπές κρύου ανέμου, η νέα γυναίκα έσκαγε κάτω από τα 20 κιλά και παραπάνω του Τζουνιχιτόε, που ο ίδιος ο διευθυντής της Υπηρεσίας Κήπων και Λιμνών είχε διαλέξει μεταξύ των χρωμάτων της γκάμας με την ονομασία «Κόκκινος Κεραυνός Σφενδάμου». Η πρώτη που καμίσα, από λευκό μετάξι, ήταν το εσώρουχο και επάνω από αυτήν τις φόρεσαν άλλα 11 φορέματα, τα οποία χρωματικά διαβαθμίζονταν σχεδόν σε όλες τις αποχρώσεις του κόκκινου που υπάρχουν στη φύση, από το βαθικόκκινο των φθινοπορεινών σφενδάμων μέχρι το απαλό ροζ των λουλουδιών της Δαμασκηνιάς, περνώντας από το πορφυρό καστανό ορισμένων φύλων και το βιολετί των λουλουδιών λεσπεδέζας που αρέσουν πολύ στα ελάφια. Η Μιγιούκη στην αρχή εκστασιάστηκε μπροστά σε αυτή την παλέτα τόσο όμορφων χρωμάτων, των τόσο λεπτών μεταξιών στην αφή και τα οποία μόλις τολμούσε να αγγίξει από φόβο μήπως το δέρμα της ήταν πολύ τραχή για αυτά τα απίστευτης απαλότητας υφάσματα. «Όνα», είχε πει ο Κουσακάμπε, «καταρχάς χρειάζονται δύο γυναίκες για να βοηθήσουν μια ευγενή κυρία να φορέσει το Τζουνιχιτόε. Αλλά εδώ είμαστε μόνο εσύ και εγώ. Επομένως, εγώ θα σε βοηθήσω». Και της έδωσε το πρώτο κιμονό, τη λευκή πουκαμίσα. «Εμπρός, ας βγάλουμε τα παλιά ρούχα σου και ας φορέσουμε αυτό». Με τα χέρια μπροστά στο στήθος, εκείνη δίσταζε. «Αλλά γιατί, Κουσακάμπεσαν, γιατί? Ποια είμαι εγώ που αξίζω να φορέσω μια τέτοια φορεσιά? Ποια είσαι, Όνα, δεν έχει καμιά σημασία. Και μάλιστα πρέπει να πω ότι όσο λιγότερα ξέρουν για σένα, τόσο καλύτερα θα εκπληρώσεις την αποστολή που σου εμπιστεύτηκε ο Νάγκουζα Σενσέι». Θέλησε να ρωτήσει άλλη μια φορά σε τι συνίστατο αυτή η αποστολή, αλλά η πουκαμίσα, καθώς τη φορούσε, σκέπασε το στόμα της. Αυτό δεν την εμπόδισε να μιλάει κάτω από το λευκό μετάξι, αλλά το ψιθύρισμά της δεν μπορούσε να ακουστεί. Ο βοηθός του Νάγκουζα της έδινε ήδη το επόμενο κιμονό. «Και σαν ανταμοιβή θα μπορέσεις να πάρεις όλα όσα θα φορέσεις απόψε το βράδυ και όσα θα μπορέσεις να κουβαλήσεις φεύγοντας για το Σιμάε». Ελείψη καθρέφτη στο Κιοζό, η Μιγιούκη δεν διέθετε παρά το λαμπερό βλέμμα του Κουσακάμπε για να σχηματίσει ιδέα για το νέο πρόσωπο στο οποίο τη μεταμόρφωνε η φορεσιά του Τζουνιχιτόε. Η μεταμόρφωση συμπληρωνόταν από μια κόμωση που περιλάμβανε ένα είδος μακριάς κοτσίδας, η οποία ξεκινούσε από τη βάση του αφιένα και κατέβαινε μέχρι τις φτέρνες, εξισορροπώντας την εικόνα της με έναν κότσο στο μέτωπο, πρόσωπο πουδραρισμένο λευκό, όπου άνοιγε το μικρό στόμα με τα επιτέλους λακαρισμένα μαύρα δόντια, χείλη περασμένα με λάδι από κεντάβριο και βεντάλια από ξύλο κυπαρισιού με σχέδια από μπαμπού και βράχια στην άκρη ενός ορμητικού χυμάρου. «Όνα», είπε ο Κουσακάμπε υποκλινόμενος, «θα τιμήσεις τον Νάγκουζα Σενσέι». Ήταν τόσο βαρύ το κοστούμι, ώστε ο Κουσακάμπε χρειάστηκε να στηρίζει τη νέα γυναίκα μέχρι την άμαξα που είχε καλέσει και η οποία, με το χιόνι μέχρι τη μέση των τροχών, περίμενε υπομονετικά στη βάση της παγόδας του Σαΐτζη. Η
Λοιπόν, ωραία μας τα είπες, αλλά εγώ νομίζω ότι θέλουμε να μας πεις κι άλλα. Δηλαδή, μας έβαλες εδώ όχι απλώς το κλίμα, μας ταξίδεψες κανονικά. Αλλά εγώ θέλω να σε ρωτήσω και υποθέτω ότι και οι φίλοι μας εδώ μάλλον θέλουν να μάθουν. Μας είπες πώς ενεπλάκει ο Ντεκουάν σε αυτό. Εσύ πώς ενεπλάκησε αυτό? Γιατί σου συνέβη αυτό το πράγμα, Ιφηγένεια? Όχι ότι δεν μας αρέσει, μας αρέσει πολύ. Αλλά πώς προέκυψε η εμπλοκή σου, η μεταφραστική, με αυτό το βιβλίο? Είναι ένα βιβλίο που επιλέξαμε με την κυρία Σιόλα, την εκδότρια, για τη χρονιά αυτή. Εγώ είχα ακούσει πολύ λίγα πράγματα στην αρχή, ομολογώ, αλλά με εγωίτευσε η ιδέα. Όταν όμως διάβασα και λίγο το κείμενο και είδα ότι είχε πάρα πολλές δυσκολίες, αυτό ήταν μια πρόκληση για μένα, για να το καταφέρω. Όμως στην συνέχεια με κέρδισε το βιβλίο, γιατί δεν είχα ξαναδιαβάσει κάτι τέτοιο, με τόσο όμορφο τρόπο δοσμένο, να είναι σχεδόν κινηματογραφικές οι εικόνες και να έχουν τόση ποίηση και τόση ομορφιά. Απλά με κατέκτησε και μπόρεσα και το έκανα. Λοιπόν, εσύ έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά έτσι της ιαπωνικής κουλτούρας, τα οποία εμάς μας γοητεύουν, αλλά και μπορεί να μας φαίνονται ξένα. Ποια είναι αυτά ακριβώς τα χαρακτηριστικά που νομίζεις ότι εμάς μας αφορούν και πώς λειτουργούν σε σχέση με το δυτικό πολιτισμό, συμπληρωματικά, σε αντίστοιξη με το δυτικό πολιτισμό? Νομίζω πως το πιο σημαντικό από όσα μας κάνουν είναι ότι μας επαναφέρουν αυτή την ποίηση που λείπει από τη ζωή μας και που ήταν ο τρόπος και της ζωής, αλλά και ήταν η κουλτούρα αυτού του λαού. Εγώ πιστεύω ότι αυτό έχουμε σήμερα ανάγκη. Έχουμε ανάγκη από λίγη ποίηση στη ζωή μας. Και αυτό που είπα, ότι αυτό το βιβλίο μας ξαναδείχνει πόσο πολύ αποκομμένοι είμαστε από τη φύση. Σε αυτό το μυθιστόρημα, οι άνθρωποι του χωριού, οι Μιγιούκοι και όλοι οι άλλοι, είναι τόσο, η ζωή τους τόσο αρμονικά δεμένη με τη φύση, που εμάς μας ξενίζει. Θεωρώ λοιπόν ότι μπορεί να είναι χαρακτηριστικά μιας πολύ μακρινής εποχής για μας, που όμως την έχουμε ανάγκη για να θρέψουμε λίγο τη φτωχή μας, έτσι, φαντασία και ποίηση. Και το τελετουργικό κομμάτι που λες, που λείπει πολύ. Το τελετουργικό κομμάτι είναι κομμάτι του πολιτισμού στην Ιαπωνία και που εμείς το έχουμε χάσει τελείως. Ναι. Συμφωνεί και η γατούλα από πίσω. Πού είναι? Πίσω μας. Α, είναι incognito. Δεν την πήρα χαμπάρι τόση ώρα. Δεν ξέρω τι άλλο θα ήθελες να μας πεις και για το... Εγώ επιμένω για το μεταφραστικό, επειδή κάθε μετάφραση είναι μια περιπέτεια στην οποία μπαίνει ο άνθρωπος που αποφασίζει να μεταφράσει, και είναι μεγάλη, μεγάλη υπόθεση. Δεν ξέρω πώς το βλέπεις εσύ αυτό και πώς θεωρείς ότι μια μετάφραση είναι τελικά ένα αυτοτελές έργο. Ή είναι διαμεσολαβημένο το έργο του άλλου καλλιτέχνη, ας πούμε, γιατί είναι μια κουβέντα. Εγώ αυτή θεωρώ ότι όταν ένα μυθιστόρημα είναι μεγάλο και η μετάφραση πρέπει να είναι ένα μεγάλο έργο, δεν ξέρω αν είναι διαμεσολάβηση. Σίγουρα σε ένα βαθμό η μετάφραση είναι ο διαμεσολαβητής, ναι, πολιτισμού. Αλλά πιστεύω ότι είναι ένα άλλο καινούριο έργο στο οποίο ο μεταφραστής βάζει όλο το background των γνώσεων, της ευαισθησίας του, της φαντασίας του, γιατί όλες αυτές τις εικόνες, για να τις κάνεις κείμενο, ναι, δεν ήταν πολύ εύκολο πράγμα. Αυτό, καθόλου εύκολο. Θα σε ρωτούσα. Ήταν για ένα δύσκολο βιβλίο. Για τις δυσκολίες. Για τα φυτά συμβουλεύτηκα
έναν βιολόγο που ήξερε και μου έβρισκε τις παλιές ονομασίες. Ήταν αδύνατο να τις βρω μόνη μου. Ναι, ναι. Ναι, με βοήθησε ένας επιστήμονας ειδικός. Ναι. Να δώσουμε το μικρόφωνο να κάνουν ερωτήσεις, ναι, όποιος θέλει, μια και την έχουμε εδώ, να την εκμεταλλευτούμε. Έκανα μια ερώτηση. Ναι. Θέλετε να το πείτε εδώ. Δεν πειράζει, ακούγεται. Δεν ακούγεται. Όχι, για να κατάλαβα το βίντεο. Πόσο, λέω, σου γεννήθηκε η επιθυμία να πας στην Ιαπωνία και συμπληρώνω, πού αλλού αναζήτησες εικόνες, πηγές, στη διάρκεια της μετάφρασης, γιατί βέβαια έχεις ένα κείμενο, αλλά αναφερόταν σε όχι τόσο οικία. Ναι. Πράγμα. Ναι, θα πρέπει εδώ να πω ότι εγώ υπήρξα καθηγήτρια της ιστορίας στο Πανεπιστήμιο και έχω μια εξοικείωση με τους πολιτισμούς και τις κουλτούρες. Αλλά τώρα για την Ιαπωνία θέλω πάρα πολύ να πάω μετά από όλα αυτά. Θα πάω μαζί με τη φίλη μου τη Δέσποινα, το έχουμε κανονίσει. Τι άλλο με ρώτησες? Σε αυτά με βοήθησε πολύ η εικονογραφία των Ιαπώνων καλλιτεχνών και των films που έχουν τέτοιο θέμα, γιατί είχα δει παλιότερα, το αγαπούσα το Ιαπωνικό σινεμά, χωρίς να ξέρω ότι κάποια στιγμή θα το βρω μπροστά μου. Ναι. Απλά είχα μια μικρή εξοικείωση και στη συνέχεια ήταν αυτή η πρόκληση να το καταφέρω. Ένα σχόλιο, η ηρωίδα είναι πολύ ιδιαίτερη ηρωίδα. Μπορεί να προκύψει και ένα σχόλιο για τη θέση της γυναίκας στην Ιαπωνία και τι βλέπουμε? Η Μιγιούκη ανήκει στον αγροτικό πληθυσμό, έτσι, και ήταν ένας απλός άνθρωπος, όμως έτσι όπως την παρουσιάζει ο συγγραφέας, ζευγάρι με τον ψαρά, ο οποίος της έχει μάθει πάρα πολλά πράγματα, γιατί αυτή ήταν ένα ορφανό παιδί που δεν ήξερε πολλά. Συνεχώς λέει την εμπειρία της από όσα της έμαθε ο άνδρας της. Και αυτός ήταν που με την αγάπη του τη στηρίζει σε όλο το ταξίδι και μπορεί να αντιμετωπίσει απίστευτες δυσκολίες και πάντα θυμάται τα λόγια του. Ναι, βλέπουμε ότι είναι ένα πολύ ισχυρό ζευγάρι και, ναι, είναι και ισότιμο, ναι, ζευγάρι. Βέβαια. Δεν είναι, ο ψαράς, δηλαδή, ότι της έδωσε μια πολύ ιδιαίτερη θέση στη ζωή του. Και ήταν και αρκετά μεγαλύτερο. Για πείτε, κυρία Σιόλα. Νομίζω ότι η Ιφηγένεια και η Ευαγγελία είπαν αρκετά για το μυθιστόρημα, δεν χρειάζεται να επεκταθώ, αλλά μπορώ να πω προσωπικά ότι συγκινήθηκα φάνταστα με την ηρωίδα του βιβλίου. Δεν θέλω να πω ότι η τοποθέτησή μου είναι ένα είδος φεμινιστικού, έτσι, μανιφέστου, αλλά όμως με συγκίνησε το γεγονός ότι αυτή την απλή γυναίκα, που πήρε βέβαια τις εικόνες ή τις γνώσεις από τον άντρα της, όμως την παρουσιάζει μία έξυπνη γυναίκα, η οποία τα καταφέρνει εν τέλει. Δηλαδή, την τοποθετεί σε αυτή τη μεσαιωνική κοινωνία, αλλά ο συγγραφέας της δίνει μία οντότητα πολύ σημαντική. Και μπορώ να πω ότι αρκετές φορές αντιμετωπίζει και την καθημερινότητα, την τρομακτικά δύσκολη, με ένα ιδιαίτερο χιούμορ και ξυπνάδα επιπλέον. Είναι μια πάρα πολύ συγκινητική ηρωίδα που πιστεύω ότι ανήκει σε όλες αυτές τις ηρωίδες που αγαπούμε. Είναι σε πινακοθήκη ηρωίδων, πραγματικά. Είναι πολύ ζωντανή και δυνατή ηρωίδα που σου μένει. Δεν τη θυμάσαι μετά. Το ζήτημα είναι αν πράγματι σε εκείνη την εποχή και σε εκείνη την κοινωνία θα μπορούσε πραγματικά να επιβιώσει μια τέτοια γυναίκα ή μήπως ο ίδιος ο συγγραφέας την κάνει, ας πούμε, να είναι. Γιατί
μου κάνει εντύπωση και εμένα. Μόνη τη να ταξιδεύει εδώ, μέχρι τι αρχέ του 20ου αιώνα στη Γαλλία, δεν μπορούσε μια γυναίκα να πάει μόνη τη. Όχι να ταξιδέψει, ούτε να βγει. Δεν μπορούσαν να ταξιδέψουν οι γυναίκε. Αυτή πώ την παρουσιάζει. Λοιπόν, ένα ολόκληρο χωριό περιμένει από αυτήν να τα καταφέρει. Μετά, μεταφέρει τα τελευταία ψάρια που είχε ψαρέψει ο άνδρας της. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο. Ίσως να είναι μέσα στο τελετουργικό, μάλλον, της, της εποχής εκείνης. Είναι μία έξυπνη αυτό. Γυναίκα. Είναι έξυπνη. Έξυπνες γυναίκες. Λοιπόν, δεν υπερβάλλει ο συγγραφέας εδώ, γιατί, όπως είπε η Ιφηγένεια, το χωριό είχε κάποια προνόμια εξαιτίας του Κατσούρο. Είχε, λοιπόν, κάποια προνόμια, τα οποία ήταν μεταφραζόντουσαν σε τροφή. Όταν λοιπόν πεθαίνει ο Κατσούρο, το χωριό θα μείνει απροστάτευτο. Δεν μπορεί να έχει την ίδια θέση που είχε στην ιεραρχία αυτή. Και είναι υποχρεωμένη, της το επιβάλλουνε της Μιγιούκη να κάνει αυτό το ταξίδι. Της το επιβάλλουν, τη φορτώνουν τις λεπταίωτατες πλατούλες της με τους τελευταίους Κυπρίνους για να μην χάσουν τα προνόμια τους. Τώρα, τα κατάφερε πιθανόν μπορεί να είναι μυθιστορηματικό. Αλλά όμως στην λογική, την ιεραρχία και την λογική του μυθιστορήματος είναι απολύτως υποχρεωμένη να το κάνει. Απλώς ήταν υπέροχη και τα κατάφερε. Γιατί μας είναι πολύ ξένο στην Ελλάδα η μάνα του Μακρυγιάννη που πηγαίνει να μαζέψει ξύλα, που γεννάει, που τον βάζει πάνω στα ξύλα και γυρίζει με τα πόδια στο σπίτι, τι είναι, δεν φαίνεται ηρωικό σήμερα αυτό? Μια απλή γυναίκα, αυτά που η φύση ή η δική της μικρή κοινωνία της βάζει σαν ότι πρέπει να τα καταφέρει και τα καταφέρνει. Είναι άλλο το περιβάλλον, άλλα τα χρώματα, αλλά αξίζουν είναι γενναίες γυναίκες. Υπάρχουν ομοιότητες, βέβαια. Κάτι άλλο? Κάτι ποιος άλλος? Εάν δεν έχετε να ρωτήσετε κάτι άλλο, να σας κεράσουμε... Πείτε το, αυτό πρέπει να το πείτε στο μικρόφωνο. Έχουμε φέρει κρασάκια από τα Κύθυρα, τα περίφημα παξιμάδια Κυθύρων, ελίτσες, τυράκι και σας καλούμε Όχι από την Ιαπωνία πάντως. Όχι από την Ιαπωνία, όχι, όχι. Η Μιγιούκη τα ετοίμασε. Ευχαριστούμε. Ένα τεράστιο χειροκρότημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.